Και η συνοδεία του πάντοτε είναι παρούσα. Χθες είχε την καλοσύνη να πει ένα καλό λόγο στη συγκέντρωση που βρισκόμαστε. Αλλά κύριε του Πατέρα, άρχεται η υπόψη σας ότι και εμείς πολύ σας προσέχουμε, πολύ σας αγαπούμε και προσευχόμεθα για σας, γιατί έχετε στους ώμους σας μια μεγάλη αποστολή να εκτελέσετε σε αυτό το νησί, το οποίο εκπροσωπεί μέσα στον σύγχρονο κόσμο και την πνευματικότητά του και την ιστορία του και την περιεριφάνειά του, και διότι οικός είναι ένα ωραίο νησί. Ερχόμενοι σε εσάς και στους συνεργάτες σας να συνεχίσετε το έργο σας, μάλιστα σε αυτή την περίοδο η οποία απαιτεί πολλές παρουσιάσεις. Κύριε Διευθυντά, βρισκόμαστε εδώ στις φυλακές της ΕΚΟ, όπου σήμερα τελέστηκε ο πανηγυρικός εσπερινός για την εορτή του Αγίου Φανουρίου. Λίγα λόγια για την ημέρα αυτή, αλλά και για τη μεγάλη προσέλευση του κόσμου και βέβαια και τις πολλές φανουρόπιτες που φέρνουν κάθε χρόνο. Ναι, ύστερα από 2 χρόνια αναγκαστικής απουσίας από την εορτή του Αγίου Φανουρίου, το κατάστημα δεν μπορούσε να είναι ανοιχτό για να δεχτεί τους πιστούς. Φέτος μας το επιτρέπουν οι συνθήκες και έτσι άνοιξε ο ναός και με όλη την μεγαλοπρέπεια που αρμόζει εορτάστηκε ο Άγιος Φανούριος. Ευχαριστούμε όλους τους συμπολίτες μας για την προσέλευσή τους. Αισθανόμαστε πάντα την παρουσία τους και την αγάπη τους για το κατάστημα και για τους τρόφιμους εδώ. Έχουμε κάποια εικόνα πόσες φανουρόπιτες φέρνουν κάθε χρόνο, γιατί βλέπουμε τα παγκάρια
φεγγάρια να γεμίζουν. Δεν τις μετράμε, είναι πάρα πολλές. Δεν έχουμε μπει στον κόπο κάποια στιγμή να τις μετρήσουμε. Είναι πάρα πολλές. Διατίθεται στον κόσμο που έρχεται να προσκυνήσει και να ανάψει ένα κεράκι. Φυσικά. Είναι για όλο τον κόσμο φανερόπιτες. Οι πιστοί οι ίδιοι που τις φτιάχνουν, αφού λειτουργηθούν, τις μοιράζουν σε όλο τον κόσμο. Και οι υπόλοιπες μοιράζονται στους τροφίμους.